το λυκόφως ενός καθεστώτος που θέλει να δώσει την εντύπωση ότι λειτουργεί για τους πολλούς, ενώ στην ουσία επιδιώκει να κάνει μόνο τα χατήρια λίγων κομματικών πελατών. Όλα αυτά ενώ επιχειρεί με κάθε τρόπο και όπως μπορεί να υπονομεύσει την πορεία της χώρας και της επόμενης κυβέρνησης. Γιατί όπως το εθνικό συμφέρον καταπατήθηκε με ψέματα και με δημαγωγία του 2015, έτσι υποσκάπτεται με νομοσχέδια όπως το σημερινό οι θεσμοί. Στρεβλώνονται οι θεσμοί το 2018. Πρόκειται βέβαια για μία μόνο πτυχή μιας συνολικά σκοτεινής εικόνας. Αυτοί που πριν από ένα χρόνο υπόσχονταν δίκαιη ανάπτυξη, έφεραν τελικά το άτυπο τέταρτο μνημόνιο μέχρι το 2022 και πάνε να κρύψουν το ψέμα, με το ψέμα της εξόδου στις αγορές, το δίθεν τέλος της λιτότητας. Δημαγωγούν ότι κάποτε θα έρθουν αυξήσεις, ενώ φόροι και εισφορές έχουν εγκατασταθεί για τα καλά στις τσέπες των Ελλήνων. 11 δις θα χρειαστεί να πληρώσουν οι Έλληνες από τώρα μέχρι το τέλος του έτους. Είναι αυτοί που ανταλλάσσουν τα εύκολα λόγια των ξένων στο εξωτερικό με ακριβά και με σκληρά μέτρα στο εσωτερικό. Είναι αυτοί που προπαγανδίζουν επιδόματα την ίδια ώρα που κόβουν τις συντάξεις. ΣΥΡΙΖΑ-ΝΕΛ εξακολουθούν να κάνουν πολιτική με το ψέμα και να χρησιμοποιούν την εξουσία ως εργαλείο για να διχάσουν. Με το χρόνο να μετράει αντίστροφα, με την κλεψίδρα της θητείας τους να τελειώνει, γίνονται όλο και πιο αδίστακτοι. Γίνονται όλο και πιο κυνικοί, όλο και χειρότεροι και γι' αυτό και όλο και πιο επικίνδυνοι. Εμείς το ξέρουμε αυτό. Δεν είναι κάτι που μας φοβίζει. Είμαστε εδώ για να ξαναβάλουμε τη χώρα στο δρόμο της δημοκρατικής ομαλότητας. Έχουμε εμπιστοσύνη και στους πολίτες, αλλά και στην οριμότητα της κοινωνίας. Και είμαστε αποφασισμένοι να αναλάβουμε τη μεγάλη ευθύνη της αναγέννησης της πατρίδας μας μαζί με όλες, επαναλαμβάνω μαζί με όλες, τις δημιουργικές μεταρρυθμιστικές δυνάμεις. Έχουμε σχέδιο, έχουμε στελέχη, έχουμε γνώση, έχουμε όραμα και είμαστε ένα ανοιχτό κόμμα στραμμένο στο μέλλον. Μιλάμε τη γλώσσα της αλήθειας, πράττουμε με μέτρο και ρεαλισμό και κυρίως ενώνουμε και δεν διχάζουμε τους Έλληνες. Και γι' αυτό και αισιοδοξούμε, γιατί μπορούμε να δούμε πίσω από τις κυβερνητικές μεθοδεύσεις της τελευταίας στιγμής και πίσω από θλιβερά νομοσχέδια, όπως το σημερινό, τη χώρα να ξεφεύγει από τον κατήφορο του λαϊκισμού, να σηκώνεται ξανά, να πηγαίνει ψηλότερα εκεί που της αξίζει, γιατί όλοι οι Έλληνες αξίζουμε καλύτερα. Σας ευχαριστώ.